Πώς σου φαίνεται η ιδέα ότι αυτό που ζεις αυτή τη στιγμή ίσως δεν είναι ακριβώς πραγματικό, ότι ο εγκέφαλός σου δεν περιμένει να δει τι είναι αλήθεια, αλλά αποφασίζει πρώτα και μετά στο δείχνει, ότι πριν καν ανοίξεις τα μάτια σου έχει ήδη φτιάξει τη δική του εκδοχή του κόσμου που θα βιώσεις, και το πιο περίεργο, αυτό δεν είναι φιλοσοφία, είναι βιολογία. Καλώς ήρθατε στο Κοσμικό Φως. Είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σήμερα θα μιλήσουμε για τον τρόπο που ο εγκέφαλός μας διαμορφώνει την πραγματικότητα. Θα ανακαλύψουμε πως αυτό που πιστεύουμε μπορεί να γίνει πραγματικό μέσα στο μυαλό μας, πως οι προσδοκίες μας δημιουργούν εμπειρίες και γιατί η αντίληψή μας δεν είναι απλώς αυτό που βλέπουμε, αλλά μία ελεγχόμενη ψευδαίσθηση που καθορίζει τη ζωή μας. Ο εγκέφαλός μας κρύβει ένα από τα πιο παράξενα και συναρπαστικά μυστικά της βιολογίας. Δεν χρειάζεται κάτι να είναι αληθινό για να το κάνει να συμβεί. Το φαινόμενο πλασίμπο είναι η πιο χαρακτηριστική απόδειξη αυτού. Ακόμα και όταν παίρνουμε ένα χάπι χωρίς καμία φαρμακευτική ουσία, αν πιστεύουμε ότι μας βοηθά, το σώμα μας αντιδρά σαν να είναι πραγματικό φάρμακο. Ο εγκέφαλος ενεργοποιεί συγκεκριμένα κυκλώματα, απελευθερώνοντας ντοπαμίνη, μειώνοντας τον πόνο και δημιουργώντας αισθήματα ανακούφισης. Το αποτέλεσμα δεν είναι ψευδαίσθηση. Η αντίδραση είναι πραγματική, μετρήσιμη, βιολογική. Με άλλα λόγια, η πίστη μας μπορεί να επηρεάσει άμεσα τη λειτουργία του σώματός μας. Κάθε φορά που κάποιος παίρνει ένα ψεύτικο χάπι και νιώθει ανακούφιση, η επιστήμη μας δείχνει ότι δεν ήταν απλώς η φαντασία του, ήταν η δύναμη της προσδοκίας που ενεργοποίησε πραγματικά φυσιολογικά αποτελέσματα. Αυτό το φαινόμενο μας μαθαίνει κάτι απλό αλλά βαθύ. Το μυαλό μας μπορεί να δημιουργεί αποτελέσματα μόνο και μόνο επειδή τα πιστεύει. Στην ουσία, το πίστεψέ το και γίνεται δεν είναι μεταφορική φράση. Είναι η αλήθεια σε βιολογικό επίπεδο. Μια υπενθύμηση ότι η δύναμη της πεποίθησης δεν περιορίζεται στην ψυχή ή στην αντίληψη, λειτουργεί μέσα στο σώμα μας, μέσα στον ίδιο μας τον εγκέφαλο, μετατρέποντας την προσδοκία σε πραγματικότητα. Το placebo effect είναι μόνο η αρχή. Αυτό που μόλις ανακαλύψαμε μας δείχνει ότι η πίστη μπορεί να ενεργοποιήσει βιολογικές διαδικασίες, να απελευθερώσει ντοπαμίνη και να μειώσει τον πόνο. Αλλά ο εγκέφαλός μας δεν σταματά εκεί. Δεν επηρεάζει μόνο το σώμα μας, επηρεάζει την ίδια μας την αντίληψη του κόσμου. Κάθε στιγμή που ανοίγουμε τα μάτια μας, ο εγκέφαλος δεν περιορίζεται στο να παρατηρεί απλώς ό,τι υπάρχει γύρω μας. Προβλέπει, υπολογίζει, φτιάχνει προσδοκίες και μετά γεμίζει τα κενά με δεδομένα που ταιριάζουν σε αυτά που ήδη πιστεύει ότι πρέπει να δει. Με άλλα λόγια, η εμπειρία μας από την πραγματικότητα δεν είναι μία απλή αντανάκλαση των γεγονότων. Είναι η δική μας κατασκευή, βασισμένη σε πρότυπα, εμπειρίες και πεποιθήσεις. Το μυαλό μας χρησιμοποιεί κάθε πληροφορία που φτάνει από τις αισθήσεις μας για να συνθέσει την εικόνα του κόσμου. Αλλά αυτή η εικόνα είναι πάντα φιλτραρισμένη και τροποποιημένη από ό,τι περιμένουμε να δούμε. Κάθε χρώμα, κάθε ήχος, κάθε κίνηση ερμηνεύεται μέσα σε αυτό το πλαίσιο και πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε καν πόσο λίγο από ό,τι βλέπουμε είναι καθαρή πραγματικότητα και πόσο είναι η δική μας πρόβλεψη που έχει ήδη διαμορφώσει την εμπειρία μας. Όταν συνειδητοποιήσεις ότι η αντίληψή σου δεν είναι απλώς παθητική, αλλά ενεργή δημιουργία της πραγματικότητας, αρχίζεις να καταλαβαίνεις πόσο ισχυρή δύναμη είναι η σκέψη και η πίστη. Το πλασέμπο μας έδειξε ότι η πεποίθηση μπορεί να αλλάξει τη βιολογία. Η επόμενη αποκάλυψη είναι ότι αυτή η πεποίθηση μπορεί να αλλάξει και την ίδια την πραγματικότητα που βιώνουμε. Κάθε στιγμή, κάθε αντίληψη, κάθε εμπειρία είναι αποτέλεσμα όχι μόνο αυτού που υπάρχει γύρω μας, αλλά και αυτού που ο εγκέφαλός μας έχει ήδη αποφασίσει ότι θα δει. Και έτσι καταλαβαίνουμε ότι η δύναμη του μυαλού μας
δεν περιορίζεται στο σώμα. Εκτείνεται σε ό,τι θεωρούμε αληθινό, φτιάχνοντας τη ζωή μας ακόμα και πριν τη ζήσουμε. Νομίζεις ότι βλέπεις τον κόσμο όπως είναι, ότι κάθε χρώμα, κάθε κίνηση, κάθε ήχος αντανακλά πιστά την πραγματικότητα γύρω σου. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο συναρπαστική και παράλληλα πιο απρόβλεπτη. Αυτό που βιώνεις δεν είναι απλώς μία αντανάκλαση του εξωτερικού κόσμου, είναι μια κατασκευή που φτιάχνει ο ίδιος σου ο εγκέφαλος. Κάθε στιγμή, πριν καν επεξεργαστείς τις αισθητηριακές πληροφορίες, το μυαλό σου έχει ήδη σχηματίσει μια πρόβλεψη για το τι πρόκειται να δει, να ακούσει ή να νιώσει. Οι αισθήσεις σου δεν σου δείχνουν απλά την αλήθεια, φέρνουν στον εγκέφαλο αποσπάσματα δεδομένων που συγκρίνονται με τις προσδοκίες και τις προηγούμενες εμπειρίες σου και εκείνος γεμίζει τα κενά με αυτό που περιμένει ότι υπάρχει. Το αποτέλεσμα είναι ότι βιώνεις μια πραγματικότητα που είναι εν μέρει κατασκευασμένη, διαμορφωμένη από την ιστορία, τις πεποιθήσεις και τις προσδοκίες σου. Δεν βλέπεις τον κόσμο όπως είναι, βλέπεις τον κόσμο όπως περιμένεις να είναι. Αυτό εξηγεί γιατί δύο άνθρωποι μπορούν να κοιτάζουν το ίδιο γεγονός και να το ερμηνεύουν εντελώς διαφορετικά, γιατί η αντίληψη δεν είναι ουδέτερη, είναι προσωπική, υποκειμενική και καθοδηγούμενη από το μυαλό. Κάθε λεπτομέρεια που αντιλαμβάνεσαι, κάθε αίσθηση που νιώθεις, έχει ήδη φιλτραριστεί, προσαρμοστεί και επεξεργαστεί, σύμφωνα με αυτό που ο εγκέφαλός σου θεωρεί πιθανό ή αληθινό. Η πραγματικότητα που ζεις δεν είναι μια απλή απεικόνιση του κόσμου, είναι η πρόβλεψη του μυαλού σου, μια ελεγχόμενη παραίσθηση, όπως την ονομάζουν οι νευροεπιστήμονες, όπου το πραγματικό και το φανταστικό μπλέκονται αθόρυβα, και αυτό σημαίνει ότι η δύναμη της αντίληψής σου είναι τεράστια. Ό,τι θεωρείς αληθινό, ακόμα και πριν το δεις καθαρά, ήδη επηρεάζει την εμπειρία σου και καθορίζει τον τρόπο που ζεις και νιώθεις τον κόσμο γύρω σου. Ο εγκέφαλός σου δεν λειτουργεί απλώς σαν παθητικός δέκτης πληροφοριών από τον κόσμο γύρω σου. Αντίθετα, δουλεύει σαν ένα εξαιρετικά προηγμένο σύστημα πρόβλεψης. Κάθε στιγμή πριν καν τα μάτια σου ή τα αυτιά σου δώσουν ολοκληρωμένα δεδομένα, ο εγκέφαλος έχει ήδη σχηματίσει μια πρόβλεψη για το τι πρόκειται να δει ή να ακούσει. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται προγνωστική επεξεργασία και είναι ένας από τους πιο εντυπωσιακούς μηχανισμούς της νευροεπιστήμης. Τα μάτια σου δεν στέλνουν συνεχώς πλήρη εικόνα του κόσμου, δίνουν μόνο περιορισμένες πληροφορίες, μικρά κομμάτια ενός τεράστιου παζλ. Ο εγκέφαλος παίρνει αυτά τα αποσπάσματα και τα ενσωματώνει στις προβλέψεις του, γεμίζοντας τα κενά με αυτό που πιστεύει ότι είναι εκεί, βασισμένος στις προηγούμενες εμπειρίες, τις μνήμες και τις προσδοκίες σου. Με άλλα λόγια, η αντίληψή σου δεν είναι μια καθαρή απεικόνιση του εξωτερικού κόσμου, είναι μια σύνθεση προβλέψεων και δεδομένων, μια δυναμική κατασκευή που ενημερώνεται συνεχώς με νέες πληροφορίες, αλλά πάντα μέσα στα όρια αυτού που ο εγκέφαλος θεωρεί πιθανό. Αυτό σημαίνει ότι δεν βλέπεις τον κόσμο όπως είναι πραγματικά, βλέπεις τον κόσμο όπως περιμένεις να είναι. Αν περιμένεις κάτι δυσάρεστο, η αντίληψή σου θα το εντοπίσει, θα το μεγενθύνει και θα επιβεβαιώσει την πρόβλεψη. Αν περιμένεις κάτι θετικό, ο εγκέφαλός σου θα επιλέξει και θα ερμηνεύσει τα στοιχεία με τρόπο που να το επιβεβαιώνει. Η πραγματικότητα που βιώνεις λοιπόν είναι ένα είδος ελεγχόμενης ψευδαίσθησης, όπου οι προσδοκίες και οι προβλέψεις του μυαλού σου μπλέκονται με όσα πραγματικά υπάρχουν γύρω σου. Και αυτό κάνει τη συνείδηση και την αντίληψή σου πολύ πιο ισχυρές από ό,τι φαντάζεσαι. Κάθε εμπειρία, κάθε αίσθηση, κάθε γεγονός που αντιλαμβάνεσαι έχει ήδη διαμορφωθεί από το πόσο ο εγκέφαλός σου προέβλεψε ότι θα εξελιχθεί. Δεν βλέπεις τι υπάρχει, βλέπεις αυτό που ήδη πιστεύεις και μέσα σε αυτή την απλή φράση κρύβεται όλη η δύναμη της συνείδησής σου να δημιουργεί την πραγματικότητα που ζεις.
Στην καθημερινότητά μας, ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο έχει άμεση επίδραση στο πώς εξελίσσονται τα γεγονότα γύρω μας, χωρίς να το καταλαβαίνουμε συνειδητά. Αν συνεχώς βλέπουμε εμπόδια και αποτυχίες, ο εγκέφαλός μας προετοιμάζεται για αυτές, εντοπίζει κάθε πιθανό πρόβλημα και ερμηνεύει τις καταστάσεις μέσα από αυτό το πρίσμα. Το αποτέλεσμα είναι ότι η ίδια η προσδοκία της αποτυχίας διαμορφώνει τη συμπεριφορά μας και τις αποφάσεις που παίρνουμε, κάνοντας πιο πιθανό να επιβεβαιωθεί. Αντίθετα, όταν η αντίληψή μας εστιάζει σε ευκαιρίες, ο εγκέφαλος αναγνωρίζει σημεία που οδηγούν σε θετικά αποτελέσματα και μας καθοδηγεί προς δράσεις που ανοίγουν δρόμους για επιτυχία. Δεν είναι θέμα θετικής σκέψης ή νοητικής δύναμης. Είναι απλώς η λειτουργία του μυαλού μας ως σύστημα πρόβλεψης και ερμηνείας. Οι προσδοκίες μας λειτουργούν σαν φίλτρα. Ενισχύουν οτιδήποτε ταιριάζει με αυτό που περιμένουμε να συμβεί και αγνοούν ή μειώνουν τη σημασία όσων αντιτίθενται σε αυτές. Έτσι, η καθημερινή μας εμπειρία γίνεται μία αλληλουχία προβλέψεων που επιβεβαιώνονται, είτε πρόκειται για μικρές αλληλεπιδράσεις, για επαγγελματικές αποφάσεις, είτε για κοινωνικές καταστάσεις. Είναι ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε ότι η πραγματικότητα που βιώνουμε δεν είναι απαραίτητα αντικειμενική, αλλά είναι στενά συνδεδεμένη με το πώς την ερμηνεύουμε. Ο τρόπος που βλέπουμε τον κόσμο επηρεάζει όχι μόνο τη συναισθηματική μας κατάσταση, αλλά και τις επιλογές και τις ενέργειές μας, οι οποίες με τη σειρά τους σχηματίζουν την εμπειρία που τελικά βιώνουμε. Η διαδικασία είναι διακριτή και συστηματική. Η αντίληψη καθορίζει την πρόβλεψη, η πρόβλεψη επηρεάζει τη δράση και η δράση δημιουργεί την πραγματικότητα που τελικά αντιμετωπίζουμε. Με αυτόν τον τρόπο, η καθημερινότητά μας αποκαλύπτει τη δύναμη της προσδοκίας ως ένα αόρατο νήμα που συνδέει τη σκέψη με την εμπειρία χωρίς καμία υπερβολή ή θετικισμό. Είναι απλώς παρατήρηση των φυσικών μηχανισμών της αντίληψης και της αντίδρασης που καθορίζουν τη ζωή μας σε μικρές και μεγάλες στιγμές. Το μυαλό σου είναι εξαιρετικά υποβαλλόμενο, δηλαδή ευάλωτο σε προτάσεις, προσδοκίες και ιστορίες που του παρουσιάζονται. Δεν λειτουργεί σαν μία ουδέτερη μηχανή που καταγράφει μόνο την πραγματικότητα. Αντίθετα, δέχεται πληροφορίες, σκέψεις, εντυπώσεις και τις επεξεργάζεται με τρόπους που μπορούν να αλλάξουν την ίδια σου την εμπειρία. Όταν ακούς ή βλέπεις κάτι που σε πείθει ή που περιμένεις να συμβεί, το μυαλό σου δεν περιορίζεται απλώς στην κατανόηση. Ενεργοποιεί νευρικά κυκλώματα, απελευθερώνει χημικές ουσίες και προσαρμόζει τη λειτουργία του σώματος ώστε να ταιριάζει με αυτή την προσδοκία. Με άλλα λόγια, η ιστορία που αφηγείται το μυαλό σου μπορεί να γίνει βιολογική πραγματικότητα. Όταν πιστεύεις ότι κάτι θα σε κάνει καλύτερο ή ότι κάτι θα συμβεί με έναν συγκεκριμένο τρόπο, το ίδιο το σώμα σου προετοιμάζεται και αντιδρά σύμφωνα με αυτή την πίστη. Αυτό δεν είναι μαγεία ή απλή φαντασία. Είναι η δύναμη της προσδοκίας που μεταμορφώνει την αντίληψη, τη φυσιολογία και ακόμα και τα συναισθήματα. Κάθε σκέψη, κάθε φράση που αποδέχεσαι ως πιθανή αφήνει ένα αποτύπωμα στη συνείδηση και στο σώμα σου, δημιουργώντας μία αλληλουχία δράσεων που οδηγούν σε πραγματικά αποτελέσματα. Έτσι, το μυαλό που ξεγελιέται δεν είναι αδύναμο, είναι εξαιρετικά ευέλικτο και δημιουργικό, καταλαβαίνει πρότυπα, προβλέπει συνέπειες και γεμίζει τα κενά με ιστορίες που ενισχύουν την εμπειρία σου. Κάθε φορά που νιώθεις ανακούφιση, χαρά ή ακόμα και πόνο, δεν είναι μόνο η εξωτερική πραγματικότητα που το προκαλεί, είναι η αλληλεπίδραση της συνείδησής σου με τα σήματα του σώματος και τις προσδοκίες σου. Η πίστη και η ευαλωτότητα δεν είναι απλώς ψυχολογικά φαινόμενα. Γίνονται εργαλεία που το μυαλό χρησιμοποιεί για να μεταμορφώσει τη ζωή σου, για να δημιουργήσει εμπειρίες που πριν φαίνονταν αδύνατες και να μετατρέψει κάθε ιδέα, κάθε προσδοκία
σε μια απτή πραγματικότητα που βιώνεις καθημερινά. Το μυαλό σου λοιπόν δεν περιορίζεται στην παρατήρηση, δέχεται ιστορίες και τις κάνει πραγματικότητα, αποδεικνύοντας ότι η συνείδηση είναι μια ισχυρή δύναμη που μπορεί να διαμορφώσει τον ίδιο τον κόσμο γύρω σου. Αν πιστέψεις ότι κάτι θα πάει λάθος, το σώμα σου προετοιμάζεται γι' αυτό. Ο εγκέφαλος, με τον ίδιο τρόπο που ενεργοποιεί κυκλώματα για να μειώσει τον πόνο όταν περιμένεις ανακούφιση, μπορεί επίσης να ενισχύσει την αντίδραση στο στρες ή την ένταση όταν περιμένεις αποτυχία ή δυσκολία. Κάθε αρνητική προσδοκία δεν μένει μόνο στη σκέψη, μεταφέρεται σε φυσιολογικές αλλαγές. Αυξάνεται η καρδιακή συχνότητα, ενισχύεται η αίσθηση του άγχους, η αντίληψη του κινδύνου γίνεται πιο έντονη και οι αποφάσεις που παίρνεις καθοδηγούνται από αυτή την προσδοκία. Είναι σαν να παίζει ένα διπλό παιχνίδι μέσα σου. Η ίδια διαδικασία που μπορεί να σε βοηθήσει να προετοιμαστείς και να αξιοποιήσεις τις ευκαιρίες, μπορεί επίσης να σε περιορίσει και να σε κρατήσει πίσω όταν η προσδοκία είναι αρνητική. Η δύναμη της πεποίθησης είναι ουδέτερη. Δεν ξέρει από καλό ή κακό, από θετικό ή αρνητικό. Το μυαλό αντιδρά με τον ίδιο τρόπο, ενεργοποιώντας σήματα και χημικές ουσίες που προετοιμάζουν το σώμα για αυτό που αναμένει. Αν περιμένεις ότι κάτι θα λειτουργήσει, ανοίγεις δρόμους για θετικά αποτελέσματα. Αν περιμένεις ότι κάτι θα αποτύχει, η ίδια η πρόβλεψη σφραγίζει την εμπειρία με αρνητικό πρόσημο. Κάθε σκέψη, κάθε προσδοκία γίνεται οδηγός για το πώς το σώμα και η αντίληψη σου προετοιμάζονται να αντιδράσουν ακόμα και πριν τα γεγονότα εκδηλωθούν. Αυτό δημιουργεί μία λεπτή ισορροπία. Η ίδια σου η συνείδηση μπορεί να σε οδηγήσει στην ανάπτυξη και την ανακούφιση, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να σε παγιδεύσει σε ένα μοτίβο περιορισμού, όπου η αρνητική προσδοκία γίνεται αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Είναι ένα παιχνίδι με δύο όψεις, όπου η ευαισθησία του μυαλού σου σε πεποιθήσεις λειτουργεί ταυτόχρονα ως εργαλείο και ως παγίδα. Και αυτή η διπλή φύση δεν είναι σπάνιο φαινόμενο, είναι η ίδια η ουσία της συνείδησης και της αντίληψης. Ό,τι θεωρείς πιθανό να συμβεί, μετατρέπει την εμπειρία σου σε αποτέλεσμα, είτε προς όφελός σου, είτε σε περιορισμό. Η συνείδηση με λίγα λόγια είναι πάντα ενεργή, πάντα συμμετέχουσα και η δύναμή της εκδηλώνεται ανάλογα με το τι επιλέγεις να περιμένεις. Τώρα που καταλάβαμε πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος, γίνεται ξεκάθαρο ότι η ζωή που βιώνεις δεν είναι απλώς αυτό που υπάρχει έξω από σένα. Είναι αυτό που ο ίδιος σου ο εγκέφαλος αποφασίζει να δημιουργήσει. Κάθε αμφιβολία, κάθε φόβος, κάθε πεποίθηση δεν μένουν στη σκέψη. Γίνονται βιολογία, γίνονται εμπειρία, γίνονται ζωή. Δεν χρειάζεται να περιμένεις την αλήθεια για να δράσεις. Ο εγκέφαλός σου δεν την περιμένει, τη δημιουργεί και εσύ έχεις την εξουσία να του δώσεις κατεύθυνση. Αν μπορούσες να διαλέξεις τι θα γίνει πραγματικότητα μέσα από την πίστη σου, τι θα επέλεγες να ζήσεις? Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.